στην κατάκτηση του κυπέλλου. Στιγμές χαράς για τους νικητές, στιγμές περισυλλογής, απογοήτευσης, κοιτώντας βεβαίως την επόμενη μέρα για τον Ολυμπιακό, ενώ ο Λούκα Μιλιγόγεβιτς τα λέει με τον Αλμπέρτο Μποτία. Διάκ μπορεί να συνεχίσει από αυτή την βράδια, διεκδικώντας τα μέγιστα βεβαίως και στην διαδικασία των play-off της Super League και παίρνοντας μια πολύ σημαντική τονωτική ένεση για την συνέχεια. Μετά την κατάκτηση του κυπέλλου Ελλάδας, παίρνει το μετάλλιό του και ο Βορανότε. Δηλαδή Φουστέρ δεν ήταν η βραδιά του αρχηγού του Ολυμπιακού, όπως τα υπόλοιπα παιχνίδια του κυπέλλου φέτος, όπου έδειξε ότι μπορούσε να βοηθήσει τους ερυθρόλευκους. Απόψε ο Ολυμπιακός δεν κατάφερε να είναι απειλητικός, να δημιουργήσει ευκαιρίες. Το μόνο που κατάφερε ήταν να ξαναμπεί στο παιχνίδι, στην διεκδίκηση του τροπαίου, αλλά κάπως αργά, κάπως καθυστερημένα, μετά τον γκολ στο 25ο λεπτό από τον Τσόρι Ντομίκης. Να λάβουν τα φλας των κινητών, πολλαπλές selfies, πολλαπλές φωτογραφίες για τους παίκτες της Ένωσης, ενώ ακούμε και τον ύμνο των κυτρινόμαυρων. Έρχεται το πέτρος τέλος. Από τη στιγμή που θα σηκώσει το κύπελλο Ελλάδας μαζί με τον Χρήστο Αραμίδη, κυπελλούχος Ελλάδας 2016 ΑΕΚ, χειροκροτούν υποδικά Καμπιάσο, Κασάμι, ενώ οι παίκτες του Ολυμπιακού αποχωρούν και βλέπετε συνεχίζεται η γιορτή, η φιέστα των κυτρινόμαυρων. Και ακούμε τον ύμνο της Ένωσης. ΑΕΚ και κυπελλούχος Ελλάδας για την σεζόν 2015-2016. Μια σπουδαία βραδιά για την Ένωση που θα μείνει βεβαίως στην ιστορία. Θα μείνει στην ιστορία για τα γκολ του Μάνταλου, του Τζιμπούρ, αλλά και βεβαίως για την πολύ καλή παρουσία των κυτρινόμαυρων και την καθοδήγηση του Στέλιου Μανολά. Και σιγά σιγά οι κυτρινόμαυροι, αφού ολοκληρώσουν και τις αναμνηστικές φωτογραφίες, και κατέβουν από τα σκαλιά, οδηγούν στον αγωνιστικό χώρο. Θα υπάρξει ακόμη χρόνος για άλλες αναμνηστικές φωτογραφίες.